Η πόλη μιλάει κάθε λεπτό. Από τα δίκτυα, από τα οχήματα, από τους ίδιους τους δημότες. Το πρόβλημα δεν είναι τα δεδομένα. Το πρόβλημα είναι ότι τηρούνται σε διαφορετικά συστήματα. Κάθε έργο αφήνει μια πλατφόρμα και διαφορετικά datasets. Κανένα δεν μιλάει άμεσα με ένα άλλο. Η πλατφόρμα Noonayot είναι το ενοποιημένο κέντρο διαλειτουργικότητας για τον Δήμο. Συνδέει ό,τι ήδη έχετε και το μετατρέπει σε μία ολοκληρωμένη πληροφορία, χάρτη, δείκτη ή ακόμη και προειδοποίηση. Ενέργεια, υδάτινα αποθέματα, απορρίμματα, κυκλοφορία, περιβάλλον, πολιτική προστασία. Σε πραγματικό χρόνο, δείκτες, γραφήματα, συναγερμοί, προειδοποιήσεις. Για το παρελθόν, τι έχει ήδη γίνει, αλλά και για το μέλλον. Εσείς ρωτάτε και ο ψηφιακός σας σύμβουλος απαντά συγκεκριμένα για τη δική σας πόλη. Λιγότερα δρομολόγια, λιγότερα καύσιμα, ώρες προσωπικού που επιστρέφουν στην καθαριότητα, ανοιχτά πρότυπα, πλήρη συμμόρφωση. Τα πρωτογενή δεδομένα μένουν στον Δήμο και η ακεραιότητά τους είναι αποδείξιμη. Noonayot. Μία πόλη, μία εικόνα. Τι έγινε χθες, τι συμβαίνει τώρα, τι θα συμβεί αύριο.